Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής. Ωστόσο, θα ανοίξουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Έχει να κάνει με την αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού και έχουμε την χαρά να έχουμε μαζί μας εδώ στο πλατό της εκπομπής τον κύριο Λάζαρο Κυρίζογλου. Είναι ο πρόεδρος της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος και δήμαρχος Αμπελοκήπων Μενεμένης. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω, κυρία Σφακιανάκη. Σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε σε αυτήν. Βρίσκεστε στην Κρήτη, καθώς η ΚΕΔΕ βρίσκεται στο δρόμο για το συνέδριο, το οποίο θα πραγματοποιηθεί βέβαια στην Ρόδο, αλλά τώρα είναι προσυνεδριακές διαδικασίες, οι οποίες, αν δεν κάνω λάθος. 7 συνολικά προσυνεδριακές συνδιασκέψεις. Αυτή είναι η έκτη. Αυτή είναι η τέταρτη. Τέταρτη στο Ηράκλειο, λοιπόν. Στο Ηράκλειο για τους Δήμους της Κρήτης. Ένα συνέδριο το οποίο θα πραγματοποιηθεί λοιπόν στη Ρόδο 7 με 9 Νοεμβρίου υπό την αιγίδα της Προεδρίας της Ελληνικής Δημοκρατίας θα κηρύξει την έναρξη των εργασιών η Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας και θα παραστεί και θα έρθει και θα μιλήσει και ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, φυσικά και όλοι οι εκπρόσωποι των κομμάτων που είναι στη Βουλή. Κάτι το οποίο γίνεται για πρώτη φορά σε τέτοιο ύψιστο πολιτιακό βαθμό. Ισχυρή δήμη είναι το, έτσι, ο βασικός επανεκκίνηση, τίτλος. Ισχυρή δήμη. Επανεκκίνηση, ισχυρή δήμη. Πόσο ρεαλιστικό είναι να μιλάμε για ισχυρούς δήμους σήμερα, κύριε Κυρίζογλου, με δεδομένες, έτσι, πολλές ενστάσεις και φωνές, οι οποίες ακούγονται και από πολλούς συναδέλφους σας, από δημάρχους της Κρήτης, οι οποίοι λένε ότι οι δήμοι ολόκληρης της χώρας πρέπει να ενισχυθούν, όχι μόνο της Κρήτης, ολόκληρης της χώρας, να ενισχυθούν σε πόρους, για να μπορούν να σηκώσουν τις αρμοδιότητες, οι οποίες είναι πολλές και υποχρεώσεις. Κοιτάξτε να δείτε. Φαντάζει, δεν είναι ρεαλιστικό, παίρνω τη λέξη από την ερώτησή σας, ίσως είναι ρομαντικό, αλλά είναι το πρέπον. Αυτό που προβλέπει το άρθρο 102 του Ελληνικού Συντάγματος για διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια του Δήμου, των Δήμων και αυτό που προβλέπει η Ευρωπαϊκή Χάρτα της Αυτοδιοίκησης. Δηλαδή να πάμε σε μία αυτοδιοίκηση όπως υπάρχει αυτή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να συγκλίνουμε με την αυτοδιοίκηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί απέχουμε πολύ. Αυτό θα σας ρωτούσα. Η απόκληση είναι μεγάλη. Πολύ μεγάλη και ως προς τις αρμοδιότητες και ως προς τους πόρους. Πάμε λοιπόν στο πρακτικό κομμάτι. Γιατί έχουμε και τον προϋπολογισμό, τον κρατικό προϋπολογισμό, ο οποίος κατατέθηκε στη Βουλή και πάει προς το σχέδιο του. Σωστά. Τι βλέπετε εκεί σε ό,τι έχει να κάνει με τα όσα προβλέπονται για τους ΟΤΑ, για τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Βλέπουμε. Τους Δήμους συγκεκριμένα. Βλέπουμε μία κατά 106 εκατομμύρια ευρώ. Καταρχήν, γιατί κατατέθηκε χθες το βράδυ. Συγγνώμη, κατατέθηκε την Παρασκευή το βράδυ. Και έκτοτε, τον μελετούμε τώρα σχολαστικά. Ναι, δεν είναι και εύκολο. Ναι, θα έχουμε συζήτηση στο Διοικητικό Συμβούλιο 24 Οκτωβρίου στην Αθήνα. Αλλά ωστόσο, οι πρώτες παρατηρήσεις που έχουμε να κάνουμε είναι ότι είναι ένας φιχτός προϋπολογισμός. Υπάρχει κατάτι αύξηση κατά 106 εκατομμύρια ευρώ. Θετικό είναι αυτό. Δεν είναι όμως αυτό που θέλουμε, αυτό που επιδιώκουμε, αυτό που μας πρέπει. Να σκεφτείτε ότι για το 2024 τα χρήματα που έπρεπε να πάρουμε ήταν πάνω από 6 δις και πήραμε 1 δις 740. Μεγάλη διαφορά. Μεγάλη διαφορά, γιατί είμαστε ακόμη, όπως μας λέει η κυβέρνηση, σε καθεστώς δημοσιονομικής ασφυξίας. Ναι, όταν τα μηνύματα βέβαια είναι για αναπτυξιακά άλματα τα οποία κάνει η χώρα και η αυτοδιοίκηση, μένει εκτός αυτής της συζήτησης, στην πράξη εννοώ. Αυτό είναι μια κατάσταση δυσάρεστη. Τι θέλω να πω. Ακούει ο κόσμος έργα από το πρόγραμμα Φιλόδημος, από το πρόγραμμα Τρίτσης, από το ΕΣΠΑ, από το Ταμείο Ανάκαμψης. Όντως, η περίοδος αυτή την οποία διανύσαμε και διανύουμε, είναι μία περίοδος με πάρα πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία για εκτέλεση έργων από τους Δήμους. Όντως. Τόσα όσα παρά ποτέ. Ποτέ δεν είχαμε τόσα χρηματοδοτικά εργαλεία. Εμείς όμως δεν μιλάμε γι' αυτό. Εμείς μιλάμε για το λειτουργικό κόστος των Δήμων. Το οποίο έχει αυξηθεί για τους εξής λόγους. Τέλος ταφής απορριμμάτων που προστέθηκε. Αυξήσεις των υπαλλήλων των Δήμων στις αποδοχές τους μεσοσταθμικά περίπου 12% που καλώς δόθηκαν, αλλά να μας δοθούν και τα χρήματα. Και επίσης η αντιμετώπιση του ενεργειακού κόστους.
ΔΕΗ, φυσικό αέριο. Το οποίο έχει εκτοξευθεί. Καύσιμα, το οποίο δεν έχει εκτοξευθεί σε σχέση με το 22, αλλά παραμένει πάλι σταθερά υψηλό. Mm-hmm. Το 22 όμως μας δώσανε 238 εκατομμύρια ευρώ χρήματα για την αντιμετώπιση του ενεργειακού κόστους. Τότε που ήταν τα παραθύρια ανοιχτά και δουλεύαν τα θερμαντικά σώματα, οι συνθήκες αυτές στην Κρήτη μπορεί να μην υπάρχουν σε τέτοιο βαθμό, στην υπόλοιπη Ελλάδα καταλαβαίνετε τώρα τι εννοώ. Και υπερεργάζονταν τα θερμαντικά σώματα και είχαμε μια υπερκατανάλωση και μεγάλο κόστος οικονομικό για την αντιμετώπιση του ενεργειακού κόστους. Δεν αποκλιμακώθηκε η τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος ή η τιμή του φυσικού αερίου ή η τιμή των καυσίμων σε τέτοιο βαθμό, ώστε να μην πάρουμε καμία εξτρά οικονομική ενίσχυση. Το 23 και το 24 δεν πήραμε καμία εξτρά οικονομική ενίσχυση. Στη συνάντηση που είχαμε με τον Πρωθυπουργό, μας υποσχέθηκαν ότι θα έχουμε μία εξτρά οικονομική ενίσχυση πάνω από 200 εκατομμύρια ευρώ. Εμείς ζητήσαμε 450. Mm-hmm. 250 κομμάτια να γίνει. Αρκεί να δοθεί για να μπορέσουμε να κλείσουμε τους προϋπολογισμούς και να βγούμε κατά το κοινό λεγόμενο πέρα. Mm-hmm. Ξέρετε τι αναρωτιέται ο κόσμος και το λέω έτσι μεταφέροντας την απλή αγωνία και του κόσμου, γιατί για τον κόσμο η αυτοδιοίκηση, ο Δήμος, είναι η πρώτη του επαφή με αυτό που λέμε κράτος. Και την, τα παράπονα στο Δήμαρχο. Τα παράπονα στο Δήμαρχο και καλώς. Έτσι πρέπει, τα παράπονα στο Δήμαρχο. Ενίοτε καλώς και ενίοτε κακώς. Ναι, ανάλογα με τις αρμοδιότητες. Εκείνο το οποίο αναρωτιέται ο κόσμος είναι, γιατί οι Δήμαρχοι, θα πει κάποιος, παραπονιούνται ότι δεν τους ενισχύει το κράτος. Αναρωτιέται κάποιος, δεν θέλει το κράτος. Είναι πολιτική βούληση. Α, μεγάλη συζήτηση είναι αυτή. Κοιτάξτε να δείτε. Γιατί οι διεκδικοί σας φαντάζουν και στα αυτιά τα δικά μου και στα αυτιά των τηλεθεατών λογικές. Και αναρωτιέται κάπως, γιατί δεν δίνονται τα χρήματα αυτά. Τώρα με προκαλείτε ευχάριστα να σας απαντήσω για να αποδείξω αυτό που θα πω, ιστορικά να σας αποδείξω. Το 1826 έγινε η έξοδος του Μεσολογγίου. Το 1926, στα 100 χρόνια της επετείου της εξόδου του Μεσολογγίου, μαζεύτηκαν οι δήμαρχοι της Ελλάδος στο Μεσολόγγι. 100 χρόνια μετά, για να τιμήσουν την έξοδο του Μεσολογγίου. Και τότε αποφάσισαν να κάνουν, να συστήσουν την ίδρυση της Ένωσης Δήμων Ελλάδος. Διότι παρατηρούσαμε, λένε, παρατηρούμε, το κράτος να μην παραχωρεί αρμοδιότητες και πόρους στην τοπική αυτοδιοίκηση. Τότε που έγινε η Ελλάδα, καταλάβατε τι λέω. Και είμαστε στην ίδια συζήτηση. Επίσης, θα σας πω και το εξής. Όταν ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, mm-hmm. αυτή η μορφή των ελληνικών γραμμάτων, κλήθηκε από ένα χωριό Κοσκινά Καρδίτσας για να συγγράψει ένα καταστατικό του συλλόγου, το 1903, πέθανε το 1911 ο Παπαδιαμάντης, το 1903, έγραψε στον πρόλογο του καταστατικού: «Ευβουλία και φρόνησης κατέλαβε τους νέους του χωρίου τούτου ή να συστήσωση σύλλογων δια τα κοινά του χωριού, των κυβερνήσεων ερχομένων και παρερχομένων, προεκλογικώς μεν υποσχομένων την αποκέντρωσιν, μετεκλογικώς δε συντελουσών εις τη συγκέντρωσιν, μέχρις αποπνιγμού, με αποτέλεσμα, πάντα ταύτα λέει, και λόγω του πλημμυρούντος συχνάκης παμίσου ποταμού, να φθήνει το χωρίο και η κοινότης». Ο Πάμισος ποταμός που πλημμύριζε στα χρόνια του Παπαδιαμάντη, το 1903, ξαναπλημμύρισε το 2020, στις πλημμύρες που γίνανε στη Θεσσαλία. Ξαναπήρε τα γεφύρια, χτίστηκε το γεφύρι και στην δεύτερη πλημμύρα που έγινε μετά την πρώτη, σώθηκε η γέφυρα επιτέλους. Τα συμπεράσματα δικά σας. Σας απάντησα γιατί. Γιατί το κεντρικό κράτος δεν εννοεί να εκχωρήσει αρμοδιότητες και πόρους στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θα μου επιτρέψετε να πω βέβαια ότι πηγαίνοντας τόσο πίσω ιστορικά και στην αναδρομή που μας κάνατε. Είναι δηλαδή διαχρονική. Είναι απεσιόδοξο το μέλλον, έτσι όπως το τοποθετείτε βέβαια. Με την ιστορική αναδρομή βλέπουμε ότι ενδεχομένως και στα επόμενα χρόνια δεν θα αλλάξει. Είναι απεσιόδοξο με την έννοια ότι. Ακούστε να δείτε. Μ' αρέσει να είμαι ρεαλιστής. Εσείς είστε δημοσιογράφος. Γίνανε εκλογές το 2023 βουλευτικές δύο φορές ή δεν γίνανε. Να. Γίνανε. Το 2024 δεν γίνανε ευρωεκλογές. Mm-hmm. Γίνανε.
σε κανέναν φεγγίτη, παράθυρο ή τραπέζι της τηλεόρασης ή δημόσια ομιλία οποιουδήποτε πολιτικού, οποιουδήποτε κόμματος, ακούσατε να μιλάει για την αυτοδιοίκηση? Όχι, κανένας. Κανένας. Αν μου φέρετε κάποιον να μιλάει για την αυτοδιοίκηση, εγώ θα παραιτηθώ. Για την αυτοδιοίκηση συζητάμε περισσότερο, θα σας πω κύριε Πρόεδρε, στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Όχι, όχι, όχι. Ακούστε κάτι. Είναι αδιανόητο να γίνονται βουλευτικές εκλογές ή ευρωεκλογές, να μιλάμε για Ευρώπη των περιφερειών και των δήμων και να μην υπάρχει στην ατζέντα κανενός πολιτικού αρχηγού και κανενός κόμματος. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε. Η αυτοδιοίκηση. Mm-hmm. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι δεν σπάνε θερμόμετρα αγάπης για μας. Mm-hmm. Εμείς τι κάνουμε τώρα σαν ΚΕΔΕ? Απλωνόμαστε παντού σε όλη την Ελλάδα. Κάνουμε 7 προσυνεδριακές διασκέψεις, συνεδριάσεις. Κάναμε ήδη στην Ήπειρο, στα Γιάννενα, για την Πελοπόννησο στο Ναύπλιο, για τη Δυτική Ελλάδα και τα Ιόνια νησιά στο Μεσολόγγι. Ναύπλιο η πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδος, Μεσολόγγι, η ιερή πόλη του Μεσολογγίου, mm-hmm. για να νοηματοδοτήσουμε και σηματοδοτήσουμε κάποια πράγματα. Είμαστε στην Κρήτη και θα ακολουθήσει η Λαμία, η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη και στο τέλος το συνέδριο στη Ρόδο. Στη Ρόδο, μετά το πέρας της τουριστικής περίοδου. Το συνέδριό μας έχει τεθεί υπό την αιγίδα της Προεδρίας της Δημοκρατίας και θα έρθει και θα κηρύξει την έναρξη των εργασιών η Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας και ο Πρωθυπουργός. Καλέσαμε και τους πολιτικούς αρχηγούς όλων των κομμάτων που βρίσκονται στη Βουλή. Είναι μια ευκαιρία το συνέδριο λοιπόν να αναδείξουμε την αυτοδιοίκηση, να τα αναδείξετε και με αυστηρό τρόπο, να ξαναβάλουν στα μυαλά τους και να πιάσουν στο στόμα τους την αυτοδιοίκηση. Mm-hmm. Γιατί Ελλάδα ως κράτος σύγχρονο, χωρίς περιφέρειες δεύτερος βαθμός, mm-hmm. και χωρίς πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση, στην Ευρώπη των περιφερειών, στην Ευρώπη με την αυτοδιοίκηση να έχει προεξάρχοντα ρόλο, δεν μπορεί να υπάρξει. Και έχω την αίσθηση ότι και ο ρόλος της ΚΕΔΕ ως ένα όργανο ιδιαίτερα δυναμικό και ισχυρό, είναι και εκείνο το οποίο δεν μπορεί να διεκδικήσει πιο δυναμικά πράγματα από κάθε δήμο ή δήμαρχο μεμονωμένα, ο οποίος πηγαίνοντας σε ένα υπουργείο διεκδικεί τα του δήμου του, αλλά πολλές φορές οι διεκδικήσεις αφορούν όλους τους δήμους. Σαφώς. Συναντηθήκαμε με τον Πρωθυπουργό πριν λίγες μέρες και 7 υπουργούς και συνεργάτες του, η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, και βάλαμε όλα τα θέματα. Mm-hmm. Ο Πρωθυπουργός έδειξε να είναι ενημερωμένος. Έγινε μία γόνιμη συζήτηση για 1 ώρα και 45 λεπτά. Διεξοδική. Με συγκεκριμένη ατζέντα. Και έτσι φτάσαμε σε ένα επίπεδο κατανόησης των προβλημάτων μας. Σε επίλυση αυτών, θα πάμε. Ένα τμήμα από αυτά επιλύθηκε. Mm-hmm. Κάποια άλλα αναμένουμε να επιλυθούν. Ένα είναι βέβαιο. Ότι εμείς σταθερά και μόνιμα διεκδικούμε. Mm-hmm. Και με αυτό θα κλείσουμε, γιατί κρατάμε το διεκδικητικό πλαίσιο και την διεκδικητική διάθεση της Κεντρικής Ένωσης Δήμων. Μας έχετε συνηθίσει ως όργανο να διεκδικείτε και να ακούγεται πολύ ισχυρά η φωνή σας. Αν κάτι έτσι για να κλείσουμε με αυτό κρατάτε από τους Δήμους της Κρήτης, τι είναι? Γιατί υπάρχουν πολλές διαφοροποιήσεις. Είναι άλλη ορεινή, άλλη πιο τουριστική, άλλη μικρή, άλλη μεγάλη. Υπάρχουν πολλές διαφοροποιήσεις. Παρούσα διοίκηση της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος έχει να πει το εξής ως απάντηση στο ερώτημά σας. Το πιο σοβαρό πρόβλημα στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα, είναι το δημογραφικό. Εθνικό πρόβλημα. Εάν συνεχίζονταν η καταβολή των κεντρικών αυτοτελών πόρων στους δήμους της χώρας με τα κριτήρια που ίσχυαν πριν τις 31 Δεκεμβρίου του 2023, πολλοί δήμοι, μικροί, ορεινοί και περιφερειακοί, θα είχαν διακόψει τη λειτουργία τους. Γιατί το 90% κριτήριο ήτανε ο πληθυσμός. Λόγω όμως της δημογραφικής συρρήγνωσης και λόγω άλλων λόγων, αλλάξαμε τα κριτήρια κατανομής των ΚΑΠ. Ζητήσαμε εμείς, με πρόεδρο εμένα, τη διοίκηση της ΚΕΔΕ, της ΝΙΝ, από τον Υπουργό να αλλάξει ο τρόπος κατανομής. Έτσι, στην Κρήτη, όλοι οι Δήμοι και το 23 σε σχέση με το 22 πήραν αύξηση, mm-hmm. και το 24 σε σχέση με το 23 επίσης πήραν αύξηση από 10% έως 70 τόσο%. Ο Δήμος ο δικός μου
είναι μεταξύ των Δήμων που δεν παίρνουμε αύξηση. Είμαστε 54 Δήμοι σε όλη την Ελλάδα που δεν είχαμε μείωση, αλλά δεν παίρνουμε και αύξηση. Όχι και αύξηση, ναι. Και 278 Δήμοι πήραν αύξηση. Mm-hmm. Και το υποστηρίξαμε αυτό. Οι Δήμοι της Κρήτης όλοι πήραν αύξηση στους. Για να μείνουν και ζωντανοί, λοιπόν. Στους σχετικούς αυτοτελείς πόρους. Mm-hmm. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Εύχομαι να κυλήσουν ομαλό όλες οι διαδικασίες, μέχρι φυσικά και το συνέδριο σε 7 με 9 Νοεμβρίου στη Ρόδο, και εκεί να ακουστούν πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία έχετε να πείτε και να τα κρατήσουν. Και να τα ακούσουν η Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Πρωθυπουργός, έτσι, τα πολιτικά κόμματα, το σύνολο του πολιτιακού και πολιτικού συστήματος, γιατί εμείς θέλουμε να ξαναμπούμε στα μυαλά τους και στα χείλη τους. Το ελπίζουμε. Σας ευχαριστώ θερμά που ήσασταν μαζί μας.